προσπαθήσαμε να βρούμε ένα τίτλο το οποίος είναι «Ψήφιζε και μία ερεύνα», είναι και επίκαιρος. Είναι μια σπονδυλωτή κωμωδία εμπνευσμένη από τις ελληνικές ταινίες. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε να δείτε τα παιδιά μας. Ελπίζω να τα απολαύσετε, να κλείσουμε τα κινητά και ξεκινάμε. Δόξα τω Θεώ, να σηκώσει και λίγο το κεφάλι της από εκεί στις μελέτες. Και τι κάνει έξω? Μελετά. Α, μπράβο. Αμά, βρε παιδάκι μου, πάλι διαβάζεις. Πήγαινε καμιά βόλτα που έχει ωραία μέρα έξω. Μπαμπά, θα θέλω να πάρω υποτροφία. Άσε υποτροφίες, παιδάκι μου, και πήγαινε να πιάσεις καμιά δουλειά, πάρεις κανένα μισθό. Α, όχι. Εγώ θα γίνω μια διακεκριμένη φιλόλογος. Δεν θέλω φιλολογίες πρωί-πρωί. Τι έχετε καλέ, τι τσακωνόσαστε? Η ανιψιά σου θέλει να γίνει σοφή. Αυτός είναι ο προορισμός του ανθρώπου. Η γνώση, ο πολιτισμός. Δεν θέλω σοφή στην οικογένειά μου. Τσάμπα, τσακωνόσαστε. Ούτε σοφή χαρική, ούτε τίποτα άλλο. Γιατί θεία? Εσένα, παιδάκι μου, μοίρας είναι αλλιώτικη. Βλέπω σύντομα Στεφάνη. Πού το βλέπεις, θεία? Εδώ, στο φλιτζάνι σου. Α, ορίστε, μας έφερε από του πολιτισμού. Δεν ακούς, λέω. Βλέπω γάμο με ένα ωραίο παλικάρι. Μάλιστα, μόνο από αυτό το φλιτζάνι του πατέρα μου. Καλά. Και ο πατέρας της χείρας είναι, μπορεί να παντρευτεί. Με ένα νέο παλικάρι. Άντε να πας κάνει πριν να φάμε. Με αυτά που μου έδωσε παίρνω πεγά. Δώσ' μου κανένα 50 ευρώ, μα ξέρεις τι ακρίβεια που είναι. Να τα βλέπουν οι κυβερνώντες στα σούπερ μάρκετ. Εκλογές έχουμε, θα γλιτώσουμε από δάφους. Ναι, και να μπλέξουμε με εσάς. Δεν μου λέτε, δεν πάτε να τα πείτε κάπου αλλού. Άντε, μπράβο, άντε. Καλά σου λέει, δεν πας να το περάσω να μπεις στα πολιτικά σου. Και βέβαια θα πάω. Εδώ αρχίζει αγώνας. Και να σου πω, θα πετύχεις πολύ αγώνα. Γιατί? Για να ξέρω, να θα ετοιμάσω το τραπέζι. Μια μισή θα είμαι εδώ. Εγώ μπορεί να αρχίσω λίγο. Πού θα πας εσύ? Στον κύριο Κασανδρή. Όχι στο Κασανδρή, όχι στο Κασανδρή. Δεν σου έχω πει ότι είναι πολιτικός μας αντίπαλος. Και τι θα κάνω εγώ, θα τον ψηφίσω. Δεν θέλω παιδάκι να πάω στο Κασανδρή. Γιατί θα πει ο Γκόρτσος. Δεν με νοιάζει εμένα ο Γκόρτσος. Αφού έχει σπουδαίο βιβλιοθήκη ο άνθρωπος. Με όλους αρχαίους κλασικούς και με σπάνια σχόλια. Και τα σχόλια του κόσμου δεν τα λογαριάζεις. Τι θα λέει το νησί όταν βλέπει την κόρη του Κοσμά του Σκούταρη να πηγαίνει στο σπίτι ενός υποστηρικτή της Παυλοκρατίας? Δεν με αφήνει και μελετά ο άνθρωπος. Ο Κασανδρής θα κατεβάσει εκλογές στο νηψιό του. Θα μας φάει την έδρα. Θα ρίξει πολλά λεφτά. Ρίξει και εσύ. Εγώ που να τα βρω. Αυτός είναι εφοπλιστής. Έχει βαπόρια. Εγώ τι έχω? Ένα εργοστασιάκι που φταίνει λουκούμια. Έριξε λουκούμια. Καλά σου λέει. Να μην κάνεις και τις πήγες του λαού. Ορίστε. Ούτε στην αδερφή του, ούτε στην κόρη του δεν μπορεί να κάνει κατανόηση. Του! Ζήτω νηψιός του Κασανδρή. Γκόρτσος είπα. Θρασίβουλος Γκόρτσος. Το παιδί του λαού. Όχι και παιδί. Αυτός είναι στην ηλικία μου. Και, επειδή εσύ γέρασες από τα 80 σου. Όχι, θα ψηφίσουμε το διανταράκι μας έρχεται από τη Νέα Υόρκη. Τι ξέρει, βρε, για αυτός και ο θείος του παπαράτσου στα λάγη του τόπου μας. Αυτοί ζουν διάκως εκεί. Πού είστε? Δεν πιστεύω να κατέβει κανείς κάτι στο λιμάνι να φτάσει ο μικρός. Κάτσε κάτω. Βασίλη, παραγράψου στον κύριο. Και πού είσαι, ολόκληρη σαρδέλα.
πολύ, αλλά γιατί έτσι ξαφνικά? Α, όχι, πάντοτε σε αγαπούσαμε, αλλά σήμερα είδαμε και κάτι που μας ευχαρίστησε πολύ. Δηλαδή? Να, σας είδαμε με τον Νίκο από το παράθυρο και φαίνεται πως υπάρχει κάποια τρυφερότητα μεταξύ σας. Ίσως κάτι παραπάνω, Α, κατάλαβα, γι' αυτό μου τα στείλω όλα αυτά, Πάρτε τα, δεν συμβαίνει τίποτα. Μα δεν είπα ότι συμβαίνει τίποτα τρομερό. Μια συμπάθεια διαπιστώσαμε. Όχι, όσο για συμπάθεια, οφείλω να σας πω τον κύριο Μαντά, τον εκτιμώ βαθύτατα. Για συμπάθεια μιλάμε. Ναι, σας λέω, θα θαυμάζω πάρα πολύ. Όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να εξελιχθούν κάπως έτσι. Δεν καταλαβαίνω. Να βρε παιδί μου, εμείς τον Νίκο τον έχουμε περισσότερο από το παιδί μας. Και όνειρό μας είναι να τον δούμε με μια κοπέλα σαν και εσένα. Τι να τον δείτε? Παντρεμένο. Τον Νίκο, με μένα. Γιατί όχι, μια τέτοια γυναίκα του χρειάζεται. Σοβαρή, μορφωμένη, ικανή να του παρασταθεί και να τον βοηθήσει. Τώρα εμένα μου λέτε κάτι που μου ανατρέπει όλα τα σχέδια. Τι σχέδια? Να, έλεγα πρώτα να πάρω το πτυχίο μου εδώ και μετά να πάω έξω. Και τι συμποδίζει, λίγες παντρεμένες συνεχίζουν τις σπουδές τους. Τι να σας πω, δεν είχα ποτέ μου σκεφτεί για γάμο. Για σκέψου το, μέχρι εμείς το σκεφτήκαμε. Ποιοι? Ο άντρας μου κι εγώ. Και ο Νίκος? Άστο τον Νίκο. Μα πώς θα τον αφήσουμε τον Νίκο, δεν μπορούμε να τον αφήσουμε τον Νίκο. Σκέψου το εσύ. Τον Νίκο δεν θα δεχτείς. Κοίταξε να δεις. Αυτός ο γάμος τελικά είναι προς το συμφέρον και το δυο σας. Συγγνώμη κυρία Κασανδρή, δεν σας καταλαβαίνω. Να βρε παιδί μου. Ο Νίκος δεν έχει πολλές ελπίδες να γυρίσει τη δουλειά με αντίπαλο του πατέρα σου. Και ο πατέρας σου, πώς να σου το πω, έχει κάποια χρέη. Χρέη, τι εννοείτε? Χρωστάει πολλά λεφτά που εμείς αποφασίσαμε να τα καλύψουμε. Α, δηλαδή με εκβιάζετε. Μην το παίρνεις έτσι, μια διευκόλυνση σου ζητάμε. Και αν μας βοηθήσεις, θα ανταμυφθείς καλά για αυτή. Με τα χρέη που έχει ο πατέρας σου θα το χάσει το προστασιάκι. Ο πατέρας μου ξέρει ότι καλύψατε τα χρέη. Όχι, βέβαια, και ούτε πρόκειται να το μάθει. Και ο κύριος Μαντάς, τι λέει γι' αυτό, πώς το πήρε? Με μαύρη καρδιά. Ποια μαύρη καρδιά, εδώ θα κάνουμε άσπρο γάμο. Ω, και ποιος τον ακούει τώρα το σκούταρε. Τέλος πάντων, πάμε εδώ θα του πω. Κάτσε λίγο πριν κάτι να σου πω. Έλα, παιδί μου, τι είναι? Θα σου το πω γρήγορα. Δεν μπορώ αλλιώς. Θα παντρευτώ τον Μαντά. Τι? Εσύ φταίς, εσύ. Και στα έλεγα, βρε, στα έλεγα. Μην την αφήσεις να πηγαίνει στο Κασανδρή. Καλέ, τι φωνάζεις τώρα? Ό,τι έγινε, έγινε. Καλά σου λέει. Εγώ το ξέρω από καιρό, από παιδιά γνωριζόμαστε. Και γιατί δεν μου το έχεις πει τόσο καιρό? Γιατί δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Μέσα μου όμως το αίσθημα υπέρβοσκε. Σιγόβραζε. Και μόλις τον ξαναείδα, μου φούντωσε. Σου φούντωσε, αυτό το φούντομα είναι που μας έφαγε. Να δεν τον έβλεπες. Πώς δεν τον έβλεπε, αφού το παιδί ξαναγύρισε στο νησί. Πάψε μωρέ, πάψε. Δεν καταλαβαίνεις την τραγωδία μου. Εγώ να είμαι πολιτικός αντίπαλος με τον Κασανδρή και η κόρη μου να έχει τον ανιψιό του. Στάσου μια στιγμή, τώρα στάσου μια στιγμή. Αυτό δεν είναι πρωτότυπο, αυτό έχει ξαναγίνει, βεβαίως. Ρωμαίος και Ιουλιέτα, Καπουλέτη και Μοντή. Σημερινά πράγματα. Ακούς τι γίνεται στον κόσμο. Πάψε μωρέ, πάψε. Δεν λογαριάζεις το ρεζιλίκι μου. Ποιο ρεζιλίκι, Χριστιανέ μου? Επειδή η κόρη σου ρωτεύτηκε ένα παιδί όμορφο, πλούσιο και μορφωμένο. Κακούργα, εσύ θέλεις πάντα να το ψηφίσεις. Θα το περάσει. Τον λυπάμαι. Άντε μωρή που το λυπάσαι, αφού είναι εκτεθειμένο στον κόρτσο. Κοίτα τι είναι ο κόρτσος. Στον κόρτσο. Τι θα πούμε στον κόρτσο? Να του πει να πάει στο διάολο. Μόνο τι μας λες, όλα τόσο εύκολα νομίζεις. Και εγώ Εδώ δεν έχουμε ένα λόγο. Εδώ έχουμε ένα φρόνημα. Μας πιστεύει ολόκληρο το νησί. Εσένα, όχι τον κόρτσο. Να, αλλά εγώ τους είπα για αυτόν. Να τους το ξεπείς. Πώς να τους το ξεπώ? Εδώ θα δείξανε σε πολύ καλός πολιτικός. Άντε, άντε να σε δω. Άρα σε είμαστε καημένοι, όλα αυτά το νομίζεις. Μπο. Παπά, καταλαβαίνω πως στεναχωρώ. Βέβαια με στεναχωρείς ρε παιδάκι μου. Ο Μαντάς είναι νέος άνθρωπος. Το βγάζουμε την επόμενη τετραετία. Δεν αφήνεις και σχέματα τις εκλογές. Πάρ' τον κόρτσο σκέφτεσαι. Πάει ο Γκόρτσος, πέθανε. Έλα με Γκόρτσο την ώρα να βλέπεις το βράδυ. Και
Είδα το πολυπάτι που θυσιάζει τον κόσμο. Βέβαια, όλες τις θυσίες εγώ τις κάνω. Όλοι μας έρχονται στιγμές που κάνουμε θυσίες. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Πάω στο καφενείο. Εσύ να πεις του Μαντάνα να δώσεις 6 ακριβώς. Δεν τον έχω παραπάνω από 150 ψήφους. Άσε μας ρε Πετρή, όλο για πολιτική θα μιλάμε. Και πού ξέρεις μέχρι τις εκλογές. Μωρέ, βάζω στοίχημα. Θα το χάσεις. Γιατί? Οι εκλογές αυτές είναι μουγγιές. Τι έμαθα και προσβά, τσακώθηκες με τον Κότσο. Είναι αλήθεια. Το συνάντησα στο μπαζάρι και μου τα έπαιζε. Μάλιστα τσακώθηκα. Γιατί τσακώθηκες? Εσείς γιατί λέτε, για εμένα. Εγώ τις δουλειές έχω να κάνω, ούτε ανθρώπους που θα να διορίσω. Για εσάς, για το νησί. Πήγα χθες και τον έπιασα και δεν τον βρήκα εντάξει. Μα εσύ μας έλεγες. Μου έλεγε και σας έλεγα. Χθες όμως που πήγα και τον έπιασα, μου τάστρεψε. Δεν θέλησε ο κύριος να αναλάβει ρητές υποχρεώσεις. Έτσι του λέω. Ο Κοσμάς ο Σκούταρης σε χαιρετάει. Το κόβω ΣΥΡΙΖΑ, αλλά δεν σε ψηφίζω. Δεν ξέρω βέβαια οι φίλοι μου τι θα κάνουν. Και έχουν σε μένα πολλές υποχρεώσεις. Για το όνομα του δεν θέλω να σας επηρεάσω, αλλά όποιος ψηφίσει Κότσο θα του ανοίξω το κεφάλι με τη μαγκούρα. Και εμείς ποιον θα ψηφίσουμε? Θα βρούμε έναν νέο άνθρωπο που θα ξέρει ότι όλη η δύναμή του βασίζεται σε εμάς, στο νησί. Και ποιος θα είναι αυτός ο νέος άνθρωπος? Κάθηκαν ωραίοι οι νέοι άνθρωποι. Οι νέοι άνθρωποι στις μέρες μας τρέχουν στους δρόμους. Νάτος, περάστε. Καθίστε κύριε Μαντά. Καλησπέρα, καλησπέρα. Κύριε Μαντά, προλίγου το νησί έλαβε μια ιστορική απόφαση. Δηλαδή? Αποφάσισε να σε ενισχύσει με όλες τις δυνάμεις εάν υποσχεθείς ότι θα δουλέψεις για τούτο του ταλέπορο λαό. Βεβαίως το υπόσχομαι. Μπράβο, μπράβο, το χέρι σου. Οι νέοι πολιτικοί άντρες του νησιού. Μπράβο, μπράβο. Βασίλη Κέρναντ. Όχι, εγώ θα κεράσω. Κάτσε κάτω. Άκουσε Νίκο παιδί μου. Για να παίρνει μπροστά του τόσο ταλέπορος λαός, χρειάζονται ορισμένες αποφάσεις. Λύθη στο παρελθόν, πίσω στο μέλλον. Κάνω εγώ πρώτα στην αρχή. Μια κόρη έχω. Χαλάρι σου. Τι δίνω γυναίκα σου. Κύριε Σκουταρή. Άκουσε να δεις. Έχω χρέος να σε αποσπάσω την πληροκρατία. Δεν θα λένε πια ο ανιψιός του Κασανδρή. Αλλά ο γαμπρός του Σκούταρη. Γάμπρε μου, να σε φιλήσω. Τελείωσε, τελείωσε. Και άμα λέω καλοχαιρετές ότι τελείωσε, πάει να πει ότι τελείωσε. Μα πώς τελείωσε δηλαδή? Πήγα εγώ χθες στον Εύρω και τελείωσε. Συγγνώμη κύριε Καλοχαιρέτα, μα και εγώ πήγα χθες το μεσημέρι στον Εύρω και ξέρετε τι μου είπε? Ότι δεν σας ξέρει καν. Ο Στέιτς είπε ότι δεν με ξέρει. Κάτσε να λέω αυτό τον Εύρω στην κολοπετινίτσα, δηλαδή με ξέρει ή δεν με ξέρει. Θα πάω εγώ σήμερα στον εισαγγελέα. Ξέρω, θα πάει όλοι. Γιατί μετά δεν μπορείτε έτσι κύριε Καλοχαιρέτα? Γιατί δεν μου λείπει την αλήθεια από την αρχή? Με έχετε ταράξει τελείως και τελείως. Διότι. Το πράγμα εδώ είναι σοβαρό. Εδώ μιλάμε περί διπλών βιβλίων. Περί του σοβαρού του θέματος φοροδιαφυγής. Άμα ήταν όλοι οι πολιτικοί όπως εσύ, τότε εμείς, το κράτος δηλαδή, θα είχαμε πτωχεύσει προπολού. Δεν έχετε ανάγκη εσείς. Έχετε τις πυρκαγιές και τις πλημμύρες. Τι λέτε τώρα, κυρία Σιμωμίτη, μπορεί ένα λόγο κράτος να τηρηθεί με τις πυρκαγιές του καλοκαιριού και τις πλημμύρες του χειμώνα?
συλλαλητήρια. Πες μου, τι τα θέλετε συλλαλητήρια? Εδώ υπάρχουν βουλευτές, αντιπρόσωποι του λαού. Ενώ ο λαός, ο κυρίαρχος λαός. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Εγώ ήρθα σε εσάς και σας παρακαλώ να μου πείτε τι θα γίνει με το ζήτημα της αύξησης του κατώτατου μισθού. Γιατί ο Πλάτων είπε ότι θα με πάρει μόνο από πάρει αύξηση. Και άμα δεν πάρει αύξηση, θα πάρω εγώ τον Πλάτωνα. Και άμα δεν πάρω εγώ τον Πλάτωνα, χαίρεται από τον Πλάτανο. Α, ώστε έτσι ο Πλάτωνας. Πως δεν θα σε πάει αν πάει στον Πλάτωνο. Τον Πλάτωνα ήθελα να πω. Έτσι, κύριε βουλευτή μου. Τότε... τελείωσε. Τελείωσε, σου είπα. Τελείωσε. Θα πάει στον Πλάτωνο. Τον Πλάτωνα ήθελα να πω. Α, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Αντίο. Θα υπογράψετε. Φτούσου. Σας παρακαλώ, κύρια. Ρε φτούσου. Σας παρακαλώ, ξέρεις ποιον φτύνεις? Ξέρω και γι' αυτό σε φτύνω. Πες έξω. Ποιος να πάει έξω? Εσύ. Ένα μόνο σου λέω. Καρασολίνα. Καρασολίνα. Α, της γνωστής αυτής της οικογένειας. Λες κάτι? Ναι, για. Συμπατριώτης λοιπόν, δεσκαφιώτης αγαπητή μου. Ρε φτούσου. Για σταμάτα, σε παρακαλώ πολύ. Αυτού και αυτού. Τι είναι, γραμματός μου είμαι. Βουλευτής σου είμαι, κυρία μου. Βουλευτής σου είμαι, τι με φτύσεις. Αλλά τουλάχιστον να μου πεις, γιατί με φτύνεις? Τι μου λες? Ξέρεις τι είναι αυτό εδώ? Πού να ξέρω, μάγος είμαι. Κόβε. Τι να κόψω. Τα μπιλετάκια που μου δίνες για να διοριστώ. Και δεν διορίστηκες. Όχι. Τότε καθίστε, κυρία Καρασολίνα μου, να σας υπογράψω εγώ ένα μπιλετάκι. Πρόσεξε όμως. Γιατί έτσι και δεν διοριστώ. Θα είναι το τελευταίο σου. Το τελευταίο. Άστα το τελευταίο. Θα σε ξανάρθω, μωρέ, αλλά μου χρειάζεται το σάλιο. Τι το θέλεις? Έχω να πάω και σ' άλλο βουλευτή. Άντε, γεια. Άντε γεια. Άντε και στο διάλα. Καθίστε παρακαλώ. Δεν κάθομαι ποτέ. Και τι, την περνάτε όρθια? Καταλαβαίνετε, λόγω δουλειάς. Ξέρω. Λοιπόν, κύριε βουλευτά μου, τι θα γίνει με την περίπτωσή μου? Ένα λεπτό θα μάθουμε. Καραμελίτσα. Δεν τρώω, για τη σιγουέτα μου. Ξέρω. Η δουλειά. Θα σας τακτοποιήσουμε αμέσως. Παρακαλώ. Την κυρία Διευθύντρια του Πολιτικού Γραφείου του Κόμματος, παρακαλώ. Η ίδια. Καλημέρα, κύριε Διευθύντριά μας. Τι κάνετε? Εδώ βουλευτής καλοχαιρέτας. Να ακούτε, κύριε Διευθύντρια, τι έγινε με την υπόθεση της κυρίας Μπαρωτέας, τραγουδίστριας? Περιμένετε την υπασικοστικό σας να πάρετε κυρία Ιδιαίτερα. Κυρία Ιδιαίτερα. Ομιλείτε παρακαλώ. Εδώ πολιτικό γραφείο του κόμματος. Τι έγινε σας παρακαλώ με την υπόθεση Μπαρωτέα? Μιλήσατε κυρία Υπουργό. Βεβαιότατα, μια στιγμή να την πάρω να μου πει. Λέγεται. Την κυρία Υπουργό παρακαλώ, εδώ ιδιαίτερα. Βεβαιότατα, περιμένετε μια στιγμή. Κύριε Υπουργέ, ομιλείτε με την ιδιαίτερα. Πάλι, έλα. Η κυρία Υπουργό εδώ ιδιαίτερα. Τι είναι, ρε? Μήπως ασχοληθήκατε με την υπόθεση Μπαρωτέα, κυρία Υπουργέ? Πω, λες και έχουμε χρόνο με την κάθε τη γραμμένη. Κυρία Διευθυντά, με ακούτε? Η κυρία Υπουργός υποσχέθηκε στο μελετήσει την υπόθεση Μπαρωτέα. Α, ευχαριστώ. Κύριε Καλοσυρέτα, με ακούτε? Η κυρία Υπουργός μελέτησε το ζήτημα. Γεια σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Διευθυντή. Σας ευχαριστώ. Τελείωσε.
σε έγκαιρ ενός μευτηρίου, τι να πει κανείς. Α, μην το παίρνεις έτσι, μην το παίρνεις έτσι. Εγώ θα επεκταθώ. Ναι, θα επεκταθώ. Και μεταξύ άλλων, με τριοφρόντος βέβαια, θα κάνω και έναν απολογισμό του όλου μέχρι σήμερα έργου. Μπα. Μπαμπάκια. Δηλαδή, τι μπα ήταν αυτό? Όχι, αλλά να, τι χρειάζεται ο απολογισμός. Α, όχι, χρειάζεται, πώς δεν χρειάζεται. Χωριάτες είναι ρε, φωτοκέφαλοι. Α, ναι, ναι. Πρέπει να τους θυμίσω κάθε τόσο τι κάνω για αυτούς, γιατί ξεχνάνε. Βέβαια. Και υπάρχει κίνδυνος να έρθουν ξανά εκλογές και η περιφέρειά σου να συγγράψει στην περιφέρειά της. Μπράβο, τάδε. Να είσαι καλά. Με έκανες χειριέλαση. Με έλασα. Φεύγω τώρα. Έχω να ετοιμαστώ. Πάω να φτιάξω βαλίτσες. Bye. Γεια σου, αγάπη μου. Γεια σου, γεια σου. Μάλιστα, διατάξτε κύριε Υπουργέ. Πώς είμαι εδώ. Πώς είπατε? Έλα, δεν μπαίνει το TikTok. Πάλι κόλλησε, δεν μπορώ να πω. Πώς είπατε? Να πείτε, είπατε. Ναι, βάλατε το password. Έλα, δεν ξέρω εγώ από αυτά. Έλα να με βοηθήσεις. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ. Κύριε Ευσταθίου, λυπάμαι, αλλά έχουμε ένα επίγον θέμα να συζητήσουμε. Δεν θα πρέπει να φύγετε. Εντάξει. Θα έρθετε και αύριο. Πείτε ότι πέρασα. Εννοείται. Γεια σας. Έλα να μου φτιάξω. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ. Ορίστε. Μπράβο, ρε παιδί μου, να χαλαρώσω και την πολλή δουλειά. Ναι. Κύριε Υπουργέ, θέλω να μου υπογράψετε και λίγο αυτά τα χαρτιά. Αμέσως. Ναι, όχι. Κύριε Υπουργέ, αυτά τα έχετε ήδη υπογράψει. Πάρτα, ρε παιδί μου, μπροστά, αυτό είχα υπογράψει. Με συγχωρείτε. Τι είναι αυτό? Είναι ο μειοδοτικός διαγωνισμός για τα υπόστεγα. Α, ο μειοδοτικός διαγωνισμός για τα υπόστεγα. Τι υπόστεγα είναι αυτά? Τα υπόστεγα για τις στέγες των πλημμυροποθών. Α, τα υπόστεγα για τις στέγες των πλημμυροποθών. Και τα θυμάμαι πολύ καλά αυτά τα υπόστεγα. Έχουμε κάτι άλλο, Γεωργία? Είναι και κάτι άλλο, αλλά όταν γυρίσετε, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, σας χαιρετώ και καλό σας ταξίδι. Γεια σας. Ευχαριστώ, γεια σου, Γεωργία μου. Α, Γεωργία, γεια σου. Γεια σου. Να σου πω, τι είναι αυτό εδώ πέρα? Ποιο? Ήρθε σήμερα μια επιτροπή και μου άφησε μια έκκληση. Α, είναι μια έκκληση των κατοίκων του χωριού Άγγλος. Για μια γέφυρα. Και τι γέφυρα είναι αυτή? Μια γέφυρα που θα στενώνει με την πλατανιά. Και γιατί δεν τις φτιάχνουμε? Έχουν γίνει σχετικές μελέτες, αλλά δεν είναι δυνατόν να τις τα κάνουμε όλα μαζί. Λέω, βρε παιδί μου, μήπως είναι πράγματι ζωτική σημασία για το χωριό τους και εμείς το παραμελούμε. Υπάρχουν και άλλα πιο ζωτικά, κύριε Υπουργέ. Υπάρχουν και πιο ζωτικά. Εννοείται. Εδώ πρέπει να γίνει το έργο της αγροτικής ανασυγκρότησης. Ένα έργο πνοής. Ένα έργο που θα συνδέσει αναπόστατα το όνομά σας με τις ωραιότερες σελίδες της αγροτικής ανασυγκρότησης. Μαυρογιαλούριος Αγροτική Ακαδημία. Πού θα μας πάει, θα το σκαρώσουμε και αυτό, Γεωργία μου. Εγώ με την άδειά σας έκανα μια ανοίξη για τη γεωργική σχολή. Που για την γεωργική σχολή στην. Στο λόγο που θα εκφωνήσει την τάφη. Έκανες, μπράβο, Γεωργία μου, καλά έκανες. Τώρα εσείς θα το πείτε, θα επιφέρετε τις αποποιήσεις. Θα επιφέρω. Καλό μου ταξίδι. Γεια σου, Γεωργία μου. Γεια σου.
Είμαι ευτυχής που αναπνέω τον ζωογόνων αέρα της ωραίας μας Πλατανιάς. Δεν είμαστε άνθρωποι των λόγων, είμαστε άνθρωποι των έργων. Θα σας εξαφανίσουμε, θα σας εξασφαλίσουμε. Άκου εκεί να το έλεγα, Παναγία μου, είχε πει. Θα σας εξασφαλίσουμε. Σύνθημά μας είναι ένα. Άντε ρε ηλίθιε, προχώρα! Καλώς σου κρούζα. Τα σέβ μου κύριε Υπουργέ. Τι γίνεται, τι κάνει η οικογένεια, τα κουτσούπελα. Καλά, μια χαρά, πολύ καλά όλοι. Για πες μου ρε κρούζα, τι θα κάνουμε, θα φύγουμε μαζί αύριο για την Πλατανιά. Όχι αύριο, εγώ πρέπει να φύγω απόψε. Βέβαια, να είμαι και αύριο να ετοιμάσω μικρόφωνα, μεγάφωνα. Μπράβο, να φροντίσεις πολύ καλά τα μικρόφωνα και τα μεγάφωνα. Γιατί θυμάσαι τι είχαμε πάθει την περασμένη φορά. Τι πάθαμε. Πώς τι πάθαμε ρε κρούζα. Ήρθαν εκεί πέρα οι άνθρωποι να ακούσουν ένα πολιτικό να μιλάει και αντί αυτού άκουσαν ένα τρένο να σφυρίζει. Μη φοβάστε κύριε Υπουργέ, αυτή τη φορά όλα θα είναι εντάξει. Μπράβο ρε κρούζα, θηρίο, στη λοβάτη του κόμματος. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μπράβο. Με την Πλατανιά μας πες μου, τι γίνεται. Τι λένε εκεί κάτω για μένα, ευχαριστημένοι από μένα. Αν είναι, πίνουν νερό στο όνομά σας κύριε Υπουργέ. Είναι εδώ, στο όνομά μου. Βέβαια, το σόι σας έχει ρίξει βαθιές ρίζες στην περιοχή μας. 100 χρόνια τώρα, η Μαυρογιαλουρέη είναι το πρώτο τζάκι της περιοχής. Πώς να το κάνουμε δηλαδή. Έτσι είναι. Αλλά άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Τι έχω να κάνω εγώ τώρα με τους πεθαμένους. Όχι, χρόνια και ζαμάνια τώρα. Τολμάει να περάσει ένας πολιτικός από την περιοχή τη δική μας, όταν υπάρχει ένας Μαυρογιαλούρος. Έτσι ακριβώς. Ο Μακαρίτης ο παππούς σας πρώτα. Αυτός χωρίς το μακαρίτι του παππούλι μου. Θεός χωρέσει τον. Ο Μακαρίτης ο πατέρας σας. Αυτός χωρίς τον. Θεός χωρέσει τον. Τώρα εσείς. Αυτός χωρίς τον. Τον αγαπούσαν τον παππού σας. Τον λάτρευαν τον πατέρα σας. Αλλά με εσάς πια κύριε Υπουργέ μου. Πάει κόσμος, Αν χαλάει, πίνουν νερό στο όνομά σας. Είναι εδώ στο όνομά μου, Βέβαια. Μ' αγαπάνε. Ναι, μου κύριε Υπουργέ. Μ' αγαπάνε. Θυσία! Βέβαια! Έλα για χάριστη ύστερα από τόσα που έχετε κάνει για αυτούς. Όσο να είναι, κάτι έχω κάνει και εγώ για αυτούς. Και έκανα και κάνω και θα εξακολουθώ να κάνω. Μήπως το μευτήριο, δουλειά δεν είναι και το μευτήριο. Να πηγαίνεις εκεί πέρα στα καλά καθούμενα να γεννάς, όχι τζάμπα θέλω να πω. Αλήθεια, τι λένε για το μευτήριο, ευχαριστημένοι αυτοί μου. Αν είναι, πετάνε από τη χαρά τους. Και να σας πω και το άλλο κύριε Υπουργέ. Πριν γίνουν τα επίσημα εγγένεια, τα ανεπίσημα έγιναν ήδη. Δηλαδή, Ήρθε μια γυναίκα. η γυναίκα θα έρχονταν, η Γκρούζα τι θα έρχονταν, έχει μεσιάκι. Κάντε αστεία που λέω ώρες, Τι μου λες, ευχαριστημένη δηλαδή αυτό το έδειμα, Λειτουργήσε. Ναι, λειτουργεί αβέρτα. Μπράβο, Γκρούζα, αγόρι μου. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από σένα, μπράβο. Ετοιμάζω για μια υποδοχή κύριε Υπουργέ μου. Α, όχι υποδοχές, δεν θέλω υποδοχές, να μου λείπουν οι υποδοχές. Γιατί κύριε Υπουργέ. Εγώ δεν έκανα τίποτα παραπάνω από το καθήκον μου ως πολιτικός. Μάλιστα. Ο πολιτικός. Μάλιστα. Ο πολιτικός λέω. Μάλιστα. Ο πολιτικός τέλος πάντων. Βεβαίως. Ο οποίος έχει επίγνωση της ιστορικής ευθύνης Μάλιστα. και του ιστορικού ρόλου τον οποίο έχει να διαδραματίσει. Μάλιστα. Οφείλει. Μάλιστα. Οφείλει λέω. Ναι. Οφείλει τέλος πάντων Μάλιστα. να δίνει ιδιαίτερη σημασία στα έργα κοινής ωφελίας. Καλά το πει αυτό, Έξοχα. Αριστούργημα κύριε Υπουργέ. Και αν κάνετε για εκείνη τη γεωργική σχολή. Και την αγροτική σχολή θα κάνω και τη βιομηχανοποίηση της αγροτικής παραγωγής θα τη διώξω. Μάλιστα. Και τα οδικά δίκτυα θα πυκνώσω. Μάλιστα. Και τέλος πάντων, ως Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, υπόσχομαι μέχρι και τον εαυτό μου να αναλώσω στην προσπάθεια της ανυψώσεως του βιωτικού επίπεδου του μέσου αγρότη. Καλά το πήγα γι' αυτό, Κύριε Υπουργέ, κοιτάξτε, ανατρίχιασα. Ο Υπουργός έχει μεγάλα σχέδια. Ο Θεός να του δίνει χρόνο να τα κάνει όλα. Και την αγροτική σχολή και. Τέλος πάντων, είδομεν. Πάντως, εγώ οφείλω να πω ότι θεωρώ τον εαυτό μου πανευτυχή που μου δίνεται για ακόμη μια φορά η ευκαιρία να επικοινωνήσω με τον αγαπητό μου λαό της ιδιαίτερης και προσφυλούς μου πατρίδας της Πλατανιάς. Της Πλατανιάς, ο άδικος άνδρας του Μακαρίτη του πατέρα μου. Τόσο ώρες τον κύριο Δημητράκη. Τι πράγματι είπες? Τόσο ώρες τον είπα. Γκρέζα, το είπαμε το Θεσσουρέσον. Άσε τα μνημόσυνα. Έλεος, μιλάω τώρα. Μάλιστα. Τέλος πάντων, πού έμεινα, Για την αγροτική σχολή λέγαμε. Α, έλεγα για την αγροτική σχολή, της οποίας αποστολή είναι να
Όχι ρε Γκρούεζα, δεν έλεγα αυτό. Έλεγα για τον Μακαρίτη τον πατέρα μου. Μην με διακόπτεις, σε παρακαλώ πολύ. Μην με διακόπτεις. Έλεγα για τον Μακαρίτη τον πατέρα μου, το οποίο ο θάνατος με βρήκε κάπως απροετοίμαστο στο Λονδίνο να απομισώ τις βαρύτατες ευθύνες τις οποίες και απομίστηκα. Αλλά ξέρω ότι έπρεπε το ανθρωπίνο δυνατό να πράξει κάποιος. Τι λέτε κύριε Υπουργέ, εδώ σας λέω πίνει νερό στο όνομά σας. Πίνει νερό στο όνομά μου, Βέβαια. Μ' αγαπάνε, Σας λατρεύω κύριε Υπουργέ. Και εγώ τους αγαπώ τους γλυκούς, μια αγάπη νομιβαία. Κύριε Υπουργέ, μου επιτρέπετε. Θα φύγεις. Βέβαια. Πρέπει να μην ταξιδέψω νύχτα. Εντάξει, Γκρούεζα, εντάξει. Θα τα πούμε στην Πλατανιά. Χαιρέτα μου τον Πλατανιά. Την Πλατανιά θέλω να πω. Τα σέβομαι κύριε Υπουργέ. Την Πλατανιά. Κύριε Υπουργέ, εσείς πρέπει να πείτε, να μας στείλετε τα αύριο. Έχεις δίκιο, Γεωργία μου. Λοιπόν, σας εύχομαι καλό ταξίδι και καλή ομιλία. Ευχαριστώ και να είσαι σίγουρο ότι εσύ ήταν καλή, Γεωργία μου. Ναι, Γεια σου, γεια σου. Γεια σας κύριε Υπουργέ μου. Εγώ σας είπα, τι μου πες ρε, που να σου είπε ο παπάς αυτή και ο διάβασε κεφάλι. Εσύ δεν μου είπες ότι θα είναι δίπλα σου να μην φοβάμαι. Αυτό δεν μου είπες. Ελάτε, δεσποινείς, καθίστε. Για αφήστε το πόδι σας ελεύθερο. Α, σας πόνεσα. Τι λες κυρά μου, στο ξεκόλλησες, άκου και σας πόνεσα. Ελάτε, παιδιά, δεν πήγα τώρα από πάνω. Αφήστε τους ανθρώπους να κάνουν λίγο αέρα. Για κουνήστε το τώρα λίγο μόνοι σας, δεσποινείς. Α, εντάξει, δεν φαίνεται να είναι τόσο σοβαρό. Καλέ, πώς δεν είναι σοβαρό, αφού πονάω. Έλα μωρέ και εσύ πονάς, καμιά μελανιά θα είναι, ναι. Εγώ πάντως παιδιά πιστεύω ότι το καλύτερο είναι να φωνάξουμε ένα γιατρό. Άντε παιδιά, το γιατρό παιδιά. Ποιο γιατρό? Ποιο γιατρό έχετε εσείς εδώ? Δεν έχουμε τέτοια πράγματα εδώ πέρα, Γέμου. Καλά και εσείς παιδιά όταν αρρωσταίνετε τι κάνετε? Ή γινόμαστε καλά, ή θα την άφουμε. Σας τρέχει αίμα. Λίγο πενταντίνε παιδιά. Μπεταντίν. Πενταντίνε, δεν έχετε πενταντίνε? Ναι, στο φαρμακείο. Πηγαίνετε στο φαρμακείο να πάρετε. Ναι, αλλά φαρμακείο δεν έχουμε. Καλά, ούτε φαρμακείο δεν έχετε. Γιατρούς δεν έχετε. Πενταντίν δεν έχετε. Φαρμακείο δεν έχετε. Τι έχετε εδώ πέρα? Ας είναι καλά ο Μαυρογιαλούρος. Ορίστε, πώς το είπες αυτό? Ας είναι καλά ο Μαυρογιαλούρος, λέω. Γεια, άκουσε εσύ. Γεια σας, εσύ παιδί μου. Τι ανακατεύεσαι εσύ? Τι σε κόφτει εσένα, ναι? Ντάντι. Μη μιλάς. Ως αυτός ο Μαυρογιαλούρος, Έτσι και χειρότερα. Ντάντι. Σάτα, σκάσε. Ώστε έτσι λοιπόν, Έτσι, κύριε Τάντι μου. Και πώς λένε το χωριό σας, παιδιά? Άγριος. Άγριλος. Μάλιστα. Και πόσο μακριά πέφτει η Πλατανιά μου εδώ πέρα? Όχι, πολύ κοντά είναι την Πλατανιά. Πόσο κοντά δηλαδή? Από τον κύριο δρόμο με το αυτοκίνητο, μια ώρα, μια μισή. Αφού το γεφύρι είναι γκρεμισμένο, πώς να περάσει το αυτοκίνητο? Αν φτιάχνω το γεφύρι, κύριε Ντάντι μου, και μπάζω λίγο και τον δρόμο, σε 5 λεπτά θα είμαστε στην Πλατανιά. Ενώ τώρα είμαστε αποκομμένοι από όλο τον κόσμο. Για να φτάσει στην Άχλητο, θες μισή ώρα χαλασμένο δρόμο. Να, από εκεί που ήρθατε. Αλήθεια. Τι γίνεται εσείς εδώ, πού πηγαίνατε? Στην Πλατανιά πηγαίναμε. Μα είναι χρόνια που δεν πάει και θα στην Πλατανιά. Χρόνια δεν πάει. Βέβαια. Μα γιατί δεν πάει, δεν μου λέτε. Αυτό το γεφύρι είναι γκρεμισμένο. Πώς να περάσει το αυτοκίνητο? Να πετάξει. Αυτό να μου πεις, άλλο το αυτοκίνητο, άλλο το με πικωτό. Εγώ σας το έλεγα ότι ο δρόμος δεν πάει. Αλλά σώκεται ήθελε η κυρία να πάμε με το GPS. Βούλωσο, μου σχέμα μου τα κάνεις κι εσύ. Άντε μπράβο. 5 εκκλήσεις έχουμε κάνει σαν τώρα για αυτό το γεφύρι. Ξέρω. Αλλά δεν βαριέσαι. Ο Μαυρογιαλούρος θα μας έσωζε. Να! Και δεν μου λέτε ρε παιδιά. Αφού είναι τέτοιος που είναι αυτός ο Γρουσούζης τέλος πάντων. Γιατί τον ψηφίσατε? Ένα λέγαμε από το τόπο μας είναι, σπουδασμένος είναι, μορφωμένος είναι. Και όταν κατέβηκε στην πλατεία και μίλησε, καλά μάθημα του τα είπε. Οι δικοί του μας τάξανε λαγούς με πετραχίλια.
Ψηφίστε Μαυρογελούρο, μας έλεγαν. Το μεγαλύτερο τζάκι του τόπου σας. Και σε 2 μήνες θα το έχετε επιφέρει. Έτσι! Έτσι! Λεφτά μας τάξανε και τις καταστροφές μας από τις πλημμύρες. Ότι θα εξοπλίσουν το κέντρο υγείας μας είπανε. Γιατρούς μας είπανε, φάρμακα μας είπανε και τι δεν μας είπανε. Ποιος θα το είδες? Εσύ, κύριε Τάκη μου, άλλο τόσο τα είδαμε κι εμείς. Μας μείνανε μόνο τα ωραία, τα λόγια, βατακικότες. Και τώρα για να έρχεται αυτός, πιάνει πόρτα για το χειμώνα. Λέει έτσι ξανά την εκλογές, θα τους έχω του μπάρες που έχουν για τα αρέους. Έτσι είναι, εγώ σε λέω. Όμως δεν μας υπάρχει με τα ωραία τα λόγια, δεν μας ρίχνει τώρα με αυτά. Ήρθες κύριε, σε πιστέψαμε, σε ψηφίσαμε, μας κορόιδεψες. Με τι μούτρα έρχεσαι τώρα και μας ζητάς να σε ξαναψηφίσουμε, Μαύρο! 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 Μαύρο δακοτό! Και δακοτό. Άντε παιδιά, να ρίξουμε και μία άλλη μαζί. Τι είναι, κόρη μου? Αχ, λίγος πόνο είναι, ρε Κατίνα. 2 πόνοι. Αντεξόντωσα η Κατίνα. Άσε, σαν να πέρασε. Με συγχωρείτε, μήπως περιμένετε τώρα εδώ κοντά να... Από ώρα σε ώρα, κύριε. Από όλα ώρα. Και γιατί ρε παιδιά δεν την πηγαίνετε στο μευτήριο στην Πετανιά να γεννήσει? Στο μευτήριο που θέλει ο Μαυρογιαλούρος. Α, όχι. Για να σαφείτε. Πριν που είχατε δίκιο και τα σούνατε, καλά κάνετε και τα σούνατε. Αλλά τώρα το μευτήριο το έφτιαξε, δεν το έφτιαξε. Στην Πετανιά δεν είναι. Το έφτιαξε. Αλλά γιατί το έφτιαξε? Για να πηγαίνουν οι γυναίκες να γεννάνε. Γιατί να το φτιάξει? Για να φάει κλίκα. Ορίστε. Για να φάει κλίκα. Φάγανε. Σας παρακαλώ, επιτρέψτε μου να δούμε το θέμα ψύχραμα και αντικειμενικά. Λέτε φάγανε. Ποιος έφαγε? Τόσο και καλύτερος ένας γκρούεζας. Γκρούεζας. Κρούεζες. Και από κοντά όλα τα τσιράκια του. Φάγανε. Όχι ρε παιδιά, δεν φάγανε. Παιδιά, αυτά τα πράγματα γίνονται με πιστώσεις από το Υπουργείο που εγκρίνει ο Υπουργός, με κονδύλια, με αποδείξεις. Ρε βαθιά που είσαι ανοιχτωμένος. Πώς φαίνεται ότι δεν ξέρεις τι γίνεται μέσα στα Υπουργεία? Ωραία, εγώ δεν ξέρω. Εσύ Λεβέντη μου που ξέρεις, για πες μας. Ποιος έφαγε, από πού φάγανε? Από παντού. Για παράδειγμα, κύριε Τσιμεντά, τόσο θα πάρεις και τόσο θα πεις πως πήρες. Κύριε Δαυλικέ, τόσο θα πάρεις και τόσο θα πεις πως εισπράξες. Να, εγώ είχα πάει για δουλειά εκεί κάτω πέρυσι. Ήταν μια κακή χρονιά για τα κτήματα. Στο μευτήριο. Στο μιευτήρι. Και τι δουλειά έκανε? Επιλοφόρη, τι να κάνω το αρχιτέκτονα. Και λοιπόν, Και λοιπόν, 30 έπαιρναν και 70 με έβαζαν να υπογράφω. Και υπέγραφε. Τι να έκανα. Και έβγαζαν χιλιάρικο μου μέχρι και από μένα. Φαντάσου τι ρεμούλα έγινε. Φάγανε από παντού. Φάγανε από τα πατώματα. Φάγανε από τα κεραμίδια. Φάγανε από τα κουφώματα. Φάγανε. εντάξει ρε παιδιά, φάγανε. Έτσι ο Χαϊβάνι που είναι και αυτός ο Μαυρογιαλούρος καλά να πας. Ωραία λοιπόν φάγανε. Αλλά ξεφάγανε, το μευτήριο το έφτιαξε αυτός ο Χριστιανός. Στην Πλατανιά είναι, δεν το έφτιαξε? Ναι, το έφτιαξε. Ωραία, γιατί δεν πάτε τότε την Κατίνα να γεννήσει? Εμένα με έχουνε στο μάτι. Τι εννοείς? Το μευτήριο είναι για όλο τον κόσμο. Έτσι νομίζω κι εγώ, μέχρι που πήγα σήμερα το πρωί. Τι σου είπα? Μου είπανε πως δεν έχουν κρεβάτια και πως για να μου βρούνε πρέπει να πληρώσω. Δηλαδή μου κάνεις πλάκα τώρα. Τι λόγο να σου κάνω πλάκα, λες και είμαι υποψήφιος και πρόκειται να με ψηφίσεις? Αυτό να μου πεις. Άντε παιδιά, να ρίξουμε μία όλοι μαζί και τα βάσκελα κατά τώρα, πιάνουν τόπο. Βρε το αγαπημένο μου πρόσωπο, για πλησίασε. Τι κάνετε, καλά είστε? Εδώ Γκρούεζα μαθαίνω ότι δεν έχει γίνει τίποτα όπως έχουμε πει. Και ότι έχεις φάει τον άπακο. Τι λέτε κύριε Υπουργέ μου, μα δικείτε. Βέβαια μα δικείτε. Εγώ με το κόμμα του θα με βγάλετε και καταχραστεί. Και που πήγαν όλα αυτά τα λεφτά που εγώ υπέγραφα και έκρινα Γκρούεζα, από τότε που μου άνοιξαν τα μάτια έχω καταλάβει διαφορές εκατομμυρίων. Που πήγαν όλα αυτά τα λεφτά ρε χαμένε. Στο κόμμα πάνε τα λεφτά κύριε Υπουργέ. Βέβαια, κόμμα είναι, λεφτά θέλει. Βέβαια, πρέπει να έχουμε και φίλους κύριε Υπουργέ.
Καλά, εσύ δεν μου πες ότι πίνουν όλο το όνομά μου, ρε. Βέβαια, πίνουν. Αλλά θέλουν και κάτι να φάνε άνθρωποι. Μην πάθουν και τίποτα. Έτσι είναι η σημερινή κοινωνία, κύριε Υπουργέ. Δεν μου λες, Γλουίζα, εσύ είσαι του κόμματος. Και με ρωτάτε εσείς εμένα. Γεια σας, παιδιά. Είσαι στο κόμμα, ναι ή όχι? Φυσικά και είμαι. Και πόσα χρόνια είσαι στο κόμμα? Από 20 μου παιδάκι, από τόσο. Και τι δουλειά κάνεις? Ορίστε. Λέω, εξωκομματικός. Πώς θα δουλεύεις? Πώς έκανες τα λεφτά που έκανες? Πώς έφτιαξες το σπίτι που έκανες? Πώς σπούδασες τα παιδιά στο εξωτερικό? Ποιο, φέλα Παναγία μου, είμαι του κόμματος, κύριε Υπουργέ. Βέβαια, σκοτώνομαι για το κόμμα. Κατάλαβα, ρε Γκρόιζα. Εδώ μυρίζει κάτι σάπιο. Εδώ που υπάρχει κάτι σάπιο, υπάρχουν και σκουλίκια. Όμως εγώ, και αυτό το κατάλαβα, δεν είμαι άξιος. Δεν είμαι ικανός να καθαρίσω από αυτό το σάπιο. Όμως μην αμφιβάλλεις ότι κάποια στιγμή θα βρεθεί αυτός ο άνθρωπος που μαζί με αυτό το σάπιο θα καθαρίσει και από τα σκουλίκια, σαν και εσένα. Και τώρα φύγε γιατί θα πας πολύ ξύλο. Κύριε Υπουργέ μου, Ρε, ούστε!